Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα ένα βιντεάκι εδώ. Θα μιλήσουμε λίγο για το κουτί εδώ αυτό των ηλεκτρικών. Σε αυτό το κουτί θα μπουν τα ηλεκτρικά μας. Τα ηλεκτρικά για το βαν. Το κουτί αυτό είναι φτιαγμένο από ξύλο κόντρα πλακέ λεύκας, το οποίο είναι ελαφρύ ξύλο. Θα το δείξουμε λίγο γύρω γύρω και μετά να εξηγήσω κιόλας για ποιον λόγο υπάρχει αυτή η εσοχή εδώ πέρα, μπαίνει προς τα μέσα δηλαδή, και να πούμε 2-3 πράγματα πριν το φτιάξουμε για να ξέρει ο κόσμος, ίσως να θελήσει και κάποιος να φτιάξει κάποιο παρόμοιο, οπότε θα τον βοηθήσουν αυτά τα βίντεο. Αυτό είναι το κουτί. Αυτό το κουτί λοιπόν είναι, να μετρήσουμε ακριβώς γιατί δεν θυμάμαι, 60 επί 1 μέτρο περίπου είναι, αλλά για να είμαστε σίγουροι, οι εξωτερικές διαστάσεις θα μετρήσουμε. Λοιπόν, οι εξωτερικές διαστάσεις είναι 62 πόντους. Εξωτερικές διαστάσεις, φάρδος, επί 1 μέτρο, 1 μέτρο και μισό, 1 μέτρο και 1 πόντο περίπου. Εντάξει, άμα αφαιρέσουμε τα σίδερα, 1 μέτρο είναι ύψος. Και βάθος στη μεγαλύτερη επιφάνειά του είναι 42 πόντους, μείον τα σίδερα 41,5 κάπου εκεί. Αν εξαιρέσουμε αυτό το τμήμα εδώ, το οποίο είναι 33,5 πόντους εδώ πέρα, δηλαδή μπαίνει περίπου 7 πόντους μέσα αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ και έχει μία εσοχή καθαρή 5 πόντους, 5 και 2, 7 πόντους. Τώρα θα εξηγήσω λοιπόν τι γίνεται με αυτό το κουτί εν συντομία, για να ξεκινήσω να το φτιάξω. Λοιπόν, αυτό το κουτί είπαμε είναι από ξύλο λεύκας, το οποίο είναι ελαφρύ ξύλο. Δεν χρησιμοποίησα βαρύ ξύλο, γιατί ήθελα να χρησιμοποιήσω μεταλλικό σκελετό εξωτερικά για να είναι πιο σταθερό, διότι εδώ θα μπουν τα ηλεκτρικά και τα ηλεκτρικά είναι βαριά. Κάτω θα μπουν τα κελιά, οι μπαταρίες δηλαδή, οι οποίες είναι περίπου 50 κιλά εδώ κάτω. Εδώ αριστερά που έχω βάλει πρόχειρα αυτά τα δύο τα στηρίγματα εδώ, τα γαντζάκια πώς τα λένε τέλος πάντων, έχω κρεμάσει εδώ τον μετασχηματιστή, ο οποίος μετασχηματιστής είναι 60 πόντους και πιάνει από εδώ μέχρι εδώ κάτω. Λοιπόν, έχω κρεμάσει τον σχηματιστή εδώ πέρα, ο οποίος είναι 30 κιλά περίπου βάρος. Δηλαδή μιλάμε για ένα σύνολο εδώ μέσα, σίγουρα 100 κιλά, μαζί με τον MPPT, το φορτιστή δηλαδή, των φωτοβολταϊκών που φορτίζει τις μπαταρίες, και τα υπόλοιπα εξαρτήματα, τα οποία δεν τα γνωρίζω και ακριβώς όλα πως λέγονται, γιατί δεν είμαι ηλεκτρονικός ούτε ηλεκτρολόγος. Έτσι, ό,τι γνωρίζω διαβάζοντας το ίντερνετ με τη βοήθεια του ChatGPT, έτσι, και ό,τι μου κόβει και εμένα το δικό μου το φτωχό το μυαλό, εδώ φτιάχνω. Λοιπόν, μέχρι στιγμής πάμε καλά, γιατί εντάξει, αυτά είναι εύκολα, ξυλοκατασκευές, σιδηροκατασκευές. Στα ηλεκτρικά θα ζοριστούμε λίγο, αλλά πιστεύω θα τη δω την άκρη πάλι. Λοιπόν, αυτά τα έχω ταιριάξει όλα καλά όπως είπαμε, πριν μπουν τα σίδερα εδώ, πριν φτιάξω το πραγματικό κουτί, είχα φτιάξει ένα άλλο κουτί από άχρηστα ξύλα που δεν τα χρειαζόμουν
και τα τέρχιαξα επάνω τα ηλεκτρικά για να σιγουρευτώ ότι όντως χωράνε και με τις αποστάσεις που πρέπει να έχουν τα ηλεκτρικά συστήματα για να αερίζονται. Ιδιαίτερα ο μετασχηματιστής ο οποίος θα μπει εδώ, ο οποίος πρέπει να έχει τουλάχιστον 10 πόντους εδώ επάνω. Εγώ έχω αφήσει γύρω στους 20 εδώ. Και από κάτω πρέπει να έχει, γιατί από κάτω το φάει τον αέρα και από πάνω τον βγάζει. Επίσης εδώ θα γίνουν τρύπες και θα βγαίνει έξω ζεστός αέρας. Και εδώ από πάνω και εδώ. Λοιπόν, θα τα δούμε και πιο μετά αυτά. Τώρα αυτό που ήθελα εγώ να πω κυρίως είναι ότι αφού έφτιαξα αυτό το ξύλο, αυτό το ξυλοκούτι εδώ πέρα, και θα το ενισχύσω τώρα με σίδερα, με σιδηρογωνίες. Ήδη κάτω το έχω ποντάρει, έτσι, έχω βάλει τα σίδερα, το έχω κάνει, το έχω ηλεκτροκολλήσει ελαφρώς. Και τώρα έχω κόψει και τα επάνω τα σίδερα, τα οποία είναι αυτά. Έτσι έχουν κοπεί στα μέτρα τους όπως πρέπει να κοπούνε και θα φτιάξω ένα σαν καπάκι, μεταλλικό καπάκι, το οποίο θα μπει επάνω αυτό μετά και από πάνω θα πατήσει η ντουλάπα. Γι' αυτό λοιπόν η χρήση του σίδερου που έχω βάλει εδώ, δηλαδή του χάλιβα, δεν είναι μόνο η ενίσχυση του κουτιού. Έτσι, από το πάνω θα μπει και η ντουλάπα με τα ρούχα, οπότε θα πρέπει να έχουμε καλή βάση για την ντουλάπα. Λοιπόν, είναι λοιπόν 2 σε 1 χρήση. Θα πάω τώρα, λοιπόν είπα το καπάκι, ναι, αυτό το καπάκι εδώ θα βγαίνει. Δεν θα το κολλήσω να είναι μόνιμα εγώ επάνω, στα άλλα τα σίδερα. Θέλω να βγαίνει αυτό το καπάκι έτσι ώστε να μπορώ να βγάλω το ξυλοκούτι αν χρειαστεί καμία φορά, για οποιοδήποτε λόγο. Οπότε το καπάκι θα κολληθεί, θα ταιριαστεί εδώ σωστά και ωραία, θα εφάπτει ακριβώς και μετά θα το κάνω με βίδες, θα βιδωθεί εδώ, θα βιδωθεί και από εκεί. 2 βιδούλες μάλλον θα βάλω και νομίζω θα είναι αρκετά καλά. Περιμετρικά θα μπουν οι λάμες, να μία λάμα είναι αυτή. Αυτή η λάμα θα μπει εδώ πέρα, εδώ που είναι οι βίδες, γιατί εδώ πέρα θα μπουν μεγάλες βίδες με παξιμάδια οι οποίες θα κρατάνε τον inverter, τον μετασχηματιστή. Έτσι, θα περάσουν από εδώ έξω από τη λάμα και θα βιδωθούν σφιχτά με παξιμάδια ασφαλείας. Και έτσι θα είναι γερό. Αυτό θα ακολουθεί κανονικά εδώ. Αυτό λοιπόν θα κρατάει τον inverter, αλλά ταυτόχρονα θα ενισχύει και όλο το πλαίσιο. Το ίδιο θα κάνω και από πίσω, έχω φτιάξει μια λάμα για να ενισχύσω το πλαίσιο και από πίσω και δεξιά πάλι και από εκεί. Τώρα, όσον αφορά αυτήν την εσοχή που υπάρχει εκεί στο κουτί μέσα, δηλαδή αυτό το τμήμα που μπαίνει λίγο προς τα μέσα, θα κάνω ακόμη ένα βιντεάκι μόλις θα το τελειώσω. Θα το τοποθετήσω εκεί που πρέπει να τοποθετηθεί το κουτί και εκεί επί τόπου θα σας δείξω για ποιον λόγο μπαίνει αυτό μέσα. Υπάρχει λόγος που έγινε αυτό έτσι, που εμένα με εξυπηρετεί πάρα πολύ. Άλλος μπορεί να μην έχει πρόβλημα, εγώ το έκανα γιατί έτσι μου άρεσε. Τώρα θα κλείσουμε και έπειτα θα φτιάξω και άλλο βιντεάκι, θα συνεχίσω όταν τελειώσω την ηλεκτροκόλληση ή το ίδιο το βιντεάκι μάλλον, θα πατήσω εδώ το pause και έπειτα θα ξανασυνεχίσουμε όταν τελειώσουμε την κόλληση. Αυτά για τώρα, πάμε.